Μάθημα 1. Εξερευνώντας νέες πόλεις. Θα ήθελα πολύ να επισκεφτώ μια πόλη που δεν έχουμε ξαναπάει. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Ποια πόλη σκέφτεστε? Έχω ακούσει τα καλύτερα για τη Βαρκελόνη. Η αρχιτεκτονική είναι εκπληκτική. Η Βαρκελόνη θα ήταν καταπληκτική. Τα κτίρια του Γκαουντί είναι εκπληκτικά. Ακριβώς. Ανυπομονώ να δω από κοντά τη Σαγράδα Φαμίλια. Αυτό είναι σίγουρα κάτι που πρέπει οπωσδήποτε να δείτε. Τι γίνεται με το φαγητό εκεί? Άκουσα ότι οι τάπας είναι απολαυστικές. Θα μπορούσαμε να δοκιμάσουμε τόσα πολλά διαφορετικά πιάτα. Ναι. Και ανυπομονώ να δοκιμάσω τσάους με σοκολάτα. Ακούγονται πεντανόστιμα. Πρέπει να τα προσθέσουμε στο πρόγραμμά μας. Και ας μην ξεχνάμε τις παραλίες. Η χαλάρωση δίπλα στη θάλασσα θα ήταν τέλεια. Απολύτως. Λίγος ήλιος και άμμος θα βελτίωναν την εμπειρία. Πόσο καιρό νομίζεις ότι πρέπει να μείνουμε? Θα έλεγα τουλάχιστον μία εβδομάδα, για να τα εξερευνήσω όλα διεξοδικά. Αυτό ακούγεται λογικό. Ίσως μπορούμε να κάνουμε ημερήσιες εκδρομές σε κοντινές πόλεις. Υπέροχη ιδέα. Η Χιρόνα και η Ταραγώνα είναι κοντά και αξίζει να τα επισκεφθείτε. Θα ήθελα πολύ να δω ιστορικά μνημεία και γοητευτικούς δρόμους. Επιπλέον, μπορούμε να βυθιστούμε στην τοπική κουλτούρα. Ναι. Μια περιπατητική ξενάγηση θα μπορούσε να μας βοηθήσει να ανακαλύψουμε κρυμμένους θησαυρούς. Σίγουρα. Νιώθω ήδη τον ενθουσιασμό. Και εγώ το ίδιο. Ο προγραμματισμός ταξιδιών είναι σχεδόν τόσο διασκεδαστικός όσο και η πραγματοποίησή τους. Μήπως πρέπει να ξεκινήσουμε την έρευνα για καταλύματα? Ναι. Ας βρούμε μερικά γοητευτικά μέρη για να μείνουμε. Ελπίζω να βρούμε κάτι με θέα. Μια ταράτσα στην ταράτσα θα ήταν υπέροχη για να παρακολουθήσετε το ηλιοβασίλεμα. Ιδού η συναρπαστική μας περιπέτεια στη Βαρκελόνη. Μάθημα 2. Τα θαύματα της φύσης. Είμαι πραγματικά εντυπωσιασμένος από την ομορφιά και το μεγαλείο των καταρακτών. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι πραγματικά εκπληκτική. Ο τρόπος που κυλάει το νερό προς τα κάτω είναι μαγευτικός. Μοιάζει με σκηνή από ταινία, έτσι δεν είναι? Ναι. Είμαι γεμάτος θαυμασμό. Η δύναμη της φύσης είναι εκπληκτική. Βάζει τα πράγματα σε μια προοπτική. Πραγματικά. Νιώθω τόσο μικρός που στέκομαι εδώ. Αλλά με την καλή έννοια. Σε κάνει να εκτιμάς τον κόσμο γύρω σου. Ακριβώς. Έχετε ξαναδεί κάτι παρόμοιο? Όχι, αυτή είναι η πρώτη φορά που βλέπω έναν τόσο υπέροχο καταράκτη. Το ίδιο κι εγώ. Δεν περίμενα να είναι τόσο εντυπωσιακό. Το μίστ προσθέτει μια μαγική πινελιά. Λατρεύω την αίσθηση που έχει στο δέρμα μου. Ναι. Είναι δροσιστικό, ειδικά σε μια ζεστή μέρα. Να βγάλουμε μερικές φωτογραφίες για να θυμηθούμε αυτή τη στιγμή. Απολύτως. Ας απαθανατήσουμε την ομορφιά όσο μπορούμε. Θέλω να βγάλω μια φωτογραφία με τους καταράκτες στο φόντο. Τέλεια ιδέα. Μπορώ να σε βοηθήσω να τραβήξεις αυτή τη φωτογραφία. Ευχαριστώ.
Και μετά θα πρέπει να συμμετάσχετε και εσείς για μερικές φωτογραφίες. Θα το κάνω. Θα πάρω την καλύτερη μου πόζα μπροστά στους καταράκτες. Ανυπομονώ να το δω. Ελπίζω να μη βραχείς πολύ. Λίγο πιτσίλισμα αξίζει τον κόπο για την τέλεια λήψη. Εδώ είναι να δημιουργήσουμε μαζί αναμνήσεις σε αυτό το απίστευτο μέρος. Ναι. Χαίρομαι πολύ που ήρθαμε εδώ. Είναι πραγματικά ξέχαστο. Ας απολαύσουμε κάθε στιγμή και ας εξερευνήσουμε περισσότερα. Απολύτως. Υπάρχει τόση πολλή ομορφιά ακόμα να ανακαλύψεις. Μάθημα 3. Η οικονομία του Τέξας. Έχετε σκεφτεί τα έσοδα από την κατασκευή και τον τουρισμό εδώ στο Τέξας? Ναι. Το Τέξας έχει μια τόσο ποικιλόμορφη οικονομία. Οι αριθμοί είναι αρκετά εντυπωσιακοί. Απολύτως. Η μεταποίηση συμβάλλει σημαντικά, ειδικά στην τεχνολογία και την ενέργεια. Και ο τουρισμός προσθέτει επίσης μια σημαντική όθηση, έτσι δεν είναι? Σίγουρα το κάνει. Η πολύχρωμη ιστορία του Τέξας προσελκύει εκατομμύρια επισκέπτες κάθε χρόνο. Ναι. Από το Άλαμο μέχρι τη ζωντανή κουλτούρα σε πόλεις όπως το Όστιν, υπάρχουν τόσα πολλά να εξερευνήσετε. Αυτή η ποικιλία καθιστά το Τέξας έναν μοναδικό προορισμό για τους τουρίστες. Μου αρέσει ο τρόπος που η ιστορία συνδυάζεται με τα σύγχρονα αξιοθέατα. Ναι. Δίνει στους επισκέπτες μια αίσθηση σύνδεσης με το παρελθόν. Έχετε επισκεφτεί πολλά ιστορικά αξιοθέατα εδώ? Ναι. Κάθε ένα αφηγείται μια συναρπαστική ιστορία για το ταξίδι του Τέξας. Θεωρώ ενδιαφέρον το πόσο ποικίλες είναι οι επιρροές στην κουλτούρα του Τέξας. Ναι. Μεξικανικές, ηθαγενείς αμερικανοί και δυτικές επιρροές δημιουργούν ένα πλούσιο ταπισερί. Και η γαστρονομική σκηνή είναι ένα τέλειο παράδειγμα αυτού του μείγματος. Ακριβώς. Η κουζίνα Tex-Mex είναι από τις αγαπημένες μου. Και το δικό μου. Οι γεύσεις είναι τόσο ζωντανές και αυθεντικές. Θα πρέπει να εξερευνήσουμε περισσότερα τοπικά εστιατόρια στην επόμενη επίσκεψή μας. Σίγουρα. Κάθε μέρος έχει τη δική του μοναδική εκδοχή των παραδοσιακών πιάτων. Ας μην ξεχνάμε τα φεστιβάλ. Γιορτάζουν με όμορφο τρόπο την κουλτούρα του Τέξας. Σωστό. Εκδηλώσεις όπως το Σαν Αντώνιο Φιέστα αναδεικνύουν το πνεύμα και την ποικιλομορφία του Τέξας. Όλα αυτά είναι ζωτικής σημασίας για την οικονομία του κράτους, υποστηρίζοντας τις τοπικές επιχειρήσεις. Είναι πραγματικά. Είναι εκπληκτικό το πόσο αλληλένδετα είναι όλα. Εδώ είναι να εκτιμήσουμε την πολύχρωμη ιστορία του Τέξας και τις συνεισφορές του. Μάθημα 4. Σχεδιασμός μιας περιπετειώδους περιπέτειας. Αποφασίσατε που θα πάτε για περιήγηση στα αξιοθέατα αύριο. Σκέφτομαι να επισκεφτώ το Μουσείο Τέχνης. Άκουσα ότι τα εκθέματα είναι συναρπαστικά. Ακούγεται υπέροχο. Τα μουσεία τέχνης συχνά προσφέρουν τόσο πλούσιες εμπειρίες. Ναι. Επιπλέον, μου αρέσει να εξερευνώ διαφορετικά στυλ και περιόδους τέχνης. Τι ώρα νομίζεις ότι πρέπει να πάμε? Πιστεύω ότι ανοίγει στις 10 π.Μ. Αυτό θα μας δώσει αρκετό χρόνο. Τέλεια. Να πάρουμε πρώτα πρωινό. Απολύτως.
Ένα καλό πρωινό θα μας δώσει ενέργεια για την ημέρα. Ξέρω μια υπέροχη καφετέρια εκεί κοντά που σερβίρει νόστιμες τηγανίτες. Οι τηγανίτες ακούγονται λαχταριστές. Ας το κάνουμε αυτό το μέρος για το πρωινό μας. Μετά το πρωινό, μπορούμε να κάνουμε μια βόλτα στο μουσείο. Δεν είναι πολύ μακριά. Αυτό θα είναι υπέροχο. Μια ωραία βόλτα μας βοηθά να χωνέψουμε το γεύμα μας. Θέλεις να μας πάρεις τις φωτογραφικές μηχανές για μερικές φωτογραφίες? Σίγουρα. Θέλω να παθανατήσω την όμορφη τέχνη και τις περιπέτειές μας. Ανυπομονώ να δω τι θα ανακαλύψουμε μαζί. Ούτε εγώ. Η τέχνη έχει τον τρόπο να πυροδοτεί συζητήσεις και ιδέες. Ακριβώς. Μπορούμε να συζητήσουμε τις απόψεις μας για αυτά που βλέπουμε. Ελπίζω να έχουν κάποια διαδραστικά εκθέματα. Είναι πάντα διασκεδαστικά. Αυτό θα ήταν ένα επιπλέον πλεονέκτημα. Κάνει την επίσκεψη πιο ενδιαφέρουσα. Ναι. Η μάθηση πρέπει πάντα να είναι ευχάριστη. Να ελέγξουμε αν υπάρχουν ειδικές εκδηλώσεις στο μουσείο. Καλή ιδέα. Μια διάλεξη ή μια ξενάγηση θα μπορούσε να εμπλουτίσει την επίσκεψή μας. Θα το ψάξω όσο πίνουμε τα ποτά μας. Τέλεια. Να έχετε μια μέρα γεμάτη τέχνη και έμπνευση. Χαιρετισμούς. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο την περιπέτειά μας με τα αξιοθέατα. Μάθημα 5. Δημιουργική βιωσιμότητα. Αυτό είναι φανταστικό. Κοιτάξτε αυτές τις όμορφες τσάντες φτιαγμένες από ανακυκλωμένο πλαστικό. Συμφωνώ. Είναι ένας έξυπνος τρόπος για να μειώσετε τα απόβλητα και να προωθήσετε τη δημιουργικότητα. Είναι και τα δύο κομψά και φιλικά προς το περιβάλλον. Ακριβώς. Μου αρέσει πολύ το πως η δημιουργικότητα μπορεί να μετατρέψει τα απόβλητα σε κάτι χρήσιμο. Έχετε δει αυτά τα κοσμήματα φτιαγμένα από παλιά κλειδιά? Ναι. Είναι τόσο μοναδικά και έξυπνα. Ίσως αγοράσω ένα ζευγάρι. Εξαιρετική επιλογή. Εκτιμώ τον τρόπο που μετατρέπουν τα καθημερινά αντικείμενα σε έργα τέχνης. Είναι εμπνευστικό, έτσι δεν είναι? Όλοι μπορούμε να συμβάλλουμε στη βιωσιμότητα. Απολύτως. Μας ενθαρρύνει να σκεφτόμαστε έξω από τα συνηθισμένα. Θα έπρεπε να προσπαθήσω να φτιάξω μερικές χειροτεχνίες στο σπίτι. Ακούγεται υπέροχη ιδέα. Έχετε κάποια συγκεκριμένα έργα στο μυαλό σας? Ίσως θα μπορούσα να φτιάξω σουβέρ από παλιούς φελούς κρασιού. Αυτό θα ήταν τέλειο. Είναι λειτουργικά και προσθέτουν μια προσωπική πινελιά. Ακριβώς. Επιπλέον, θα ήταν ένας διασκεδαστικός τρόπος ανακύκλωσης. Να εγγραφούμε σε ένα εργαστήριο εδώ. Ναι. Θα ήθελα πολύ να μάθω περισσότερα για τις οικολογικές μεθόδους χειροτεχνίας. Θα μπορούσε να είναι ένας εξαιρετικός τρόπος να περάσετε χρόνο μαζί και να είστε παραγωγικοί. Συμφωνώ απόλυτα. Επιπλέον, μπορούμε να φέρουμε τις δημιουργίες μας στο σπίτι. Να πώς να είσαι δημιουργικός ενώ παράλληλα βοηθάς τον πλανήτη. Χαιρετισμούς. Ας κάνουμε μαζί μια θετική εντύπωση. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε την έκθεση για περισσότερη έμπνευση. Μάθημα 6. Δημιουργία ενός νέου σπιτιού. Είναι πολλή δουλειά, αλλά πιστεύω ότι στο τέλος θα αξίζει τον κόπο. Συμφωνώ απόλυτα. Η μετακόμιση μπορεί να είναι εξαντλητική αλλά και πολύ ικανοποιητική.
Ναι. Ελπίζω σύντομα να νιώθω σαν στο σπίτι μου στο νέο μου σπίτι. Είμαι σίγουρη ότι θα γίνει. Έχεις εξαιρετικό μάτι για τη διακόσμηση. Ευχαριστώ. Σκοπεύω να προσθέσω προσωπικές πινελιές για να το κάνω άνετο. Αυτό είναι το κλειδί. Τα προσωπικά αντικείμενα κάνουν έναν χώρο πραγματικά φιλόξενο. Θέλω επίσης να φτιάξω έναν μικρό κήπο στο μπαλκόνι μου. Ακούγεται υπέροχο. Τα φυτά προσθέτουν ζωή και χρώμα σε κάθε χώρο. Έχω ήδη μαζέψει μερικά βότανα και λουλούδια. Τέλεια. Τα φρέσκα μυρωδικά θα είναι πολύ χρήσιμα στην κουζίνα. Ακριβώς. Μπορώ ήδη να φανταστώ να μαγειρεύω με το δικό μου βασιλικό και θυμάρι. Έχετε στήσει κάποια επίπλα ακόμα? Ένας καναπές και μια τραπεζαρία, αλλά χρειάζομαι ακόμα μερικές τελευταίες πινελιές. Τι θα λέγατε για μια άνετη καρέκλα για διάβασμα? Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Χρειάζομαι σίγουρα μια γωνιά για διάβασμα. Και μερικά έργα τέχνης για να κρεμάσετε στους τοίχους θα ήταν υπέροχα. Ναι. Θέλω να επιλέγω κομμάτια που αντανακλούν την προσωπικότητά μου. Θα πρέπει να επισκεφτείτε τοπικές γκαλερί ή εκθέσεις χειροτεχνίας για μοναδικά ευρήματα. Εξαιρετική πρόταση. Η υποστήριξη τοπικών καλλιτεχνών είναι πάντα χαρά μας. Σχεδιάζετε μια συγκέντρωση εγγενείων σπιτιού? Θα ήθελα πολύ. Το να μοιράζομαι το χώρο με φίλους είναι σημαντικό για μένα. Ενημερώστε με πότε. Θα χαρώ πολύ να βοηθήσω στην οργάνωση. Ευχαριστώ. Θα είναι διασκεδαστικό να γιορτάσουμε μαζί αυτό το νέο κεφάλαιο. Εδώ είναι για να κάνετε το νέο σας μέρος να μοιάζει με ένα όμορφο σπίτι. Χαιρετισμούς. Ανυπομονώ για όλες τις αναμνήσεις που θα έρθουν. Μάθημα 7. Πλοήγηση στην αλλαγή. Είναι σαφές ότι η κοινωνία και η αγορά έχουν γίνει πιο δυναμικές και ανταγωνιστικές. Συμφωνώ απόλυτα. Ο ρυθμός της αλλαγής είναι εκπληκτικός. Ναι. Οι εταιρείες πρέπει να προσαρμόζονται συνεχώς για να παραμένουν επίκαιρες. Μπορεί να είναι αρκετά συντριπτικό, αλλά ανοίγει επίσης πολλές ευκαιρίες. Ακριβώς. Η δημιουργικότητα και η καινοτομία είναι πιο σημαντικές από ποτέ. Έχετε παρατηρήσει πόσο γρήγορα αλλάζουν οι προτιμήσεις των καταναλωτών? Ναι. Οι τάσεις αλλάζουν στο λεπτό. Οι εταιρείες πρέπει να είναι ευέλικτες. Είναι συναρπαστικό το πώς τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης επηρεάζουν τι αγοράζουν οι άνθρωποι. Απολύτως. Το μάρκετινγκ έχει εξελιχθεί δραστικά τα τελευταία χρόνια. Δεν πρόκειται πλέον μόνο για διαφήμιση, πρόκειται για αλληλεπίδραση. Και η οικοδόμηση αυθεντικών σχέσεων με τους πελάτες είναι ζωτικής σημασίας. Πιστεύω ότι ενισχύει την αφοσίωση και την εμπιστοσύνη σε μια μάρκα. Πιστεύετε ότι οι επιχειρήσεις θα πρέπει να επενδύουν περισσότερο σε βιώσιμες πρακτικές? Ναι. Οι σημερινοί καταναλωτές συχνά προτιμούν εταιρείες που σέβονται το περιβάλλον. Αυτό είναι αλήθεια. Η βιωσιμότητα μπορεί να αποτελέσει ένα ισχυρό σημείο πώλησης. Είναι εντυπωσιακό το πως ορισμένες μάρκες ενσωματώνουν με επιτυχία αυτές τις αξίες. Ακριβώς. Αντανακλά τη δέσμευσή του στην κοινότητα και τον πλανήτη. Θα πρέπει να εξετάσουμε πως αυτές οι δυναμικές επηρεάζουν τα δικά μας έργα. Σίγουρα. Πρέπει να παρακολουθούμε τις τάσεις για να τοποθετηθούμε σωστά. Ας επικεντρωθούμε επίσης στην παροχή πραγματικής αξίας στο κοινό μας.
Συμφωνώ. Το ενδιαφέρον περιεχόμενο θα τραβάει πάντα την προσοχή. Εδώ είναι να ευδοκιμήσετε σε μια ανταγωνιστική αγορά με δημιουργικότητα. Χαιρετισμούς. Ας αγκαλιάσουμε τις αλλαγές και ας καινοτομήσουμε μαζί. Μάθημα 8. Περιπέτειες με ψώνια στο παντοπολείο. Σπρώχνω το καρότσι σε όλο το κατάστημα για να συγκεντρώσω όλα όσα έχω στη λίστα μου. Ακούγεται αρκετά δύσκολο. Είναι βαρύ το καρότσι. Είναι μεγάλο, αλλά τα καταφέρνω. Ωστόσο, μέχρι να τελειώσω, νιώθω σαν να έχω ολοκληρώσει μια προπόνηση. Χα! Τα ψώνια στο σούπερ μάρκετ σίγουρα μπορούν να είναι μια μορφή άσκησης. Απολύτως. Θα έπρεπε να το προσθέσω στη ρουτίνα γυμναστικής μου. Μπορείς κάλλιστα. Το κάψιμο θερμίδων ενώ ψωνίζεις είναι αποτελεσματικό. Ναι. Και προσπαθώ να κινούμε γρήγορα για να αποφύγω την έξαψη του Σαββατοκύριακου. Έξυπνη σκέψη. Το κατάστημα μπορεί να έχει αρκετό κόσμο. Πλοηγούμε στους διαδρόμους σαν οδηγός αγώνων. Ταχύτητα και ακρίβεια. Λατρεύω αυτή την εικόνα. Την επόμενη φορά θα πρέπει να φορέσεις αγωνιστικό κράνος. Αυτό θα είχε ενδιαφέρουσα εμφάνιση. Θα μπορούσε. Αλλά θα κέρδιζε στο ανεπίσημο πρωτάθλημα αγορών τροφίμων. Εκτιμώ την υποστήριξή σας στις φιλοδοξίες μου για ψώνια. Οποτεδήποτε. Ποια πράγματα υπάρχουν στη λίστα σου σήμερα? Μόνο τα απαραίτητα, φρέσκα φρούτα, λαχανικά και μερικά σνακ. Τα σνακ είναι απαραίτητα. Τι είδους σνακ σκέφτεστε? Είμαι διχασμένος ανάμεσα στα πατατάκια και τα αποξηραμένα φρούτα. Γιατί όχι και τα δύο, μια καλή ισορροπία πάντα λειτουργεί. Αυτή είναι μια δελεαστική πρόταση. Ίσως απλώς να τολμήσω. Κάντε στον εαυτό σας μια περιποίηση. Σας αξίζει λίγη διασκέδαση στο καλάθι σας. Σωστό. Μια ολοκληρωμένη εμπειρία αγορών είναι ζωτικής σημασίας. Να σε βοηθήσω με τα βαριά αντικείμενα. Αυτό θα ήταν καταπληκτικό. Ευχαριστώ. Κανένα πρόβλημα. Ας κατακτήσουμε μαζί αυτή την περιπέτεια με τα ψώνια. Εδώ είναι που θα κάνουμε τις αγορές μας ευχάριστες και αποτελεσματικές. Μάθημα 9. Μαγειρικές περιπέτειες. Το φαγητό όντως κάνει μια υπέροχη μέρα, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Χαίρομαι που το κάνουμε αυτό μαζί. Το κάνει ακόμα πιο ευχάριστο. Ναι. Το να μοιράζεστε νόστιμα γεύματα βελτιώνει την εμπειρία. Τι να δοκιμάσουμε πρώτα? Υπάρχουν τόσες πολλές δελεαστικές επιλογές. Εντόπισα έναν πάγκο που προσέφερε γκουρμετάκος. Φαινόταν ακαταμάχητο. Τα τάκος ακούγονται φανταστικά. Είναι πάντα τα αγαπημένα του κοινού. Ας μπούμε στην ουρά και ας πάρουμε μερικά διαφορετικά είδη. Τέλεια ιδέα. Μπορούμε να μοιραστούμε και να δοκιμάσουμε μια ποικιλία. Μου αρέσει το πόσο περιπετειώδεις μπορούμε να είμαστε με το φαγητό. Ναι. Η δοκιμή νέων γεύσεων είναι μέρος της διασκέδασης ενός φεστιβάλ φαγητού. Αναρωτιέμαι τι άλλα νόστιμα πιάτα θα ανακαλύψουμε. Τι θα λέγατε να προσέχουμε και τα επιδόρπια? Ναι. Ένα φεστιβάλ φαγητού δεν είναι ολοκληρωμένο χωρίς κάτι γλυκό.
Ίσως μερικά φρέσκα τσάους ή εκείνο το συντριβάνι σοκολάτας που είδα. Αυτό ακούγεται απίστευτο. Σίγουρα θα μπορούσα να φάω μερικά τσάους. Ας φροντίσουμε να αφήσουμε χώρο για επιδόρπιο μετά τα τάκος μας. Σίγουρα θα το προσπαθήσω. Θα αξίζει τον κόπο. Μια μέρα γεμάτη φαγητό και γέλιο είναι μια μέρα που περνάει καλά. Ακριβώς. Λατρεύω τέτοιες στιγμές. Και είναι ένας εξαιρετικός τρόπος για να εξερευνήσετε διαφορετικούς πολιτισμούς μέσω της κουζίνας. Σίγουρα. Το φαγητό φέρνει τους ανθρώπους κοντά με τον καλύτερο τρόπο. Να μια μέρα γεμάτη γαστρονομικές απολαύσεις. Χαιρετισμού σε αυτό και στην υπέροχη περιπέτεια που μας περιμένει. Μάθημα 10. Η έννοια της ελευθερίας. Μπορείτε να φανταστείτε αν μπορούσαμε να δημιουργήσουμε μια ελεύθερη κοινωνία, οπουδήποτε στη γη. Αυτό θα ήταν επαναστατικό. Οι δυνατότητες είναι ατελείωτες. Ωστόσο, είναι ένα πολύπλοκο ζήτημα. Υπάρχουν τόσοι πολλοί παράγοντες που πρέπει να ληφθούν υπόψη. Απολύτως. Δεν πρόκειται απλώς για την απόκτηση ελευθερίας, πρόκειται για τη διατήρησή της. Συμφωνώ. Και δεν επρόκειτο να με αφήσει, από όλους τους ανθρώπους, να επιχειρηματολογήσω υπέρ ενός συγκεκριμένου συστήματος. Γιατί συμβαίνει αυτό, έχετε βάσιμα επιχειρήματα να αναφέρετε σχετικά με τα δυνατά σημεία των διαφόρων συστημάτων. Εκτιμώ την εμπιστοσύνη σας. Αλλά νιώθω ότι θα με ξεπερνούσαν αριθμητικά. Μην υποτιμάτε τη σκέψη σας. Κάθε φωνή μετράει σε αυτές τις συζητήσεις. Σωστά. Υποθέτω ότι είναι σημαντικό να διευκολύνουμε έναν ανοιχτό διάλογο. Ναι. Η αξιοποίηση διαφορετικών οπτικών γωνιών μπορεί να οδηγήσει σε πιο εμπλουτισμένες λύσεις. Συμφωνώ. Οι κοινωνίες εξελίσσονται μέσα από συζητήσεις και αντιπαραθέσεις. Επίσης, το να ακούμε ο ένας τον άλλον ενισχύει την κατανόηση και τη συνεργασία. Και μας επιτρέπει να βρούμε κοινό έδαφος, ακόμα και αν διαφωνούμε. Σίγουρα. Ίσως αυτή είναι η ουσία μιας ελεύθερης κοινωνίας, ανοιχτά μυαλά. Μου αρέσει αυτό. Μια κοινωνία που ενθαρρύνει την εξερεύνηση ιδεών μπορεί να ευδοκιμήσει. Ακριβώς. Και η προσαρμογή σε νέες έννοιες είναι ζωτικής σημασίας για την πρόοδο. Θα πρέπει να βρούμε τρόπους για να προωθήσουμε αυτές τις ιδέες στην κοινότητά μας. Εξαιρετική πρόταση. Η διοργάνωση τοπικών συζητήσεων θα μπορούσε να κεντρήσει το ενδιαφέρον. Ναι. Μπορούμε να προσκαλέσουμε ομιλητές και να ενθαρρύνουμε τη συμμετοχή. Εδώ είναι η καλλιέργεια του διαλόγου για την ελευθερία και τη συνεργασία. Χαιρετισμούς. Ας εμπνεύσουμε και άλλους να ασχοληθούν με αυτά τα ζωτική σημασίας θέματα. Μάθημα 11. Βρίσκοντας τη χαρά στην καθημερινή ζωή. Το παν είναι να βρίσκεις την ευτυχία στις καθημερινές στιγμές, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Αυτές οι μικρές στιγμές μπορούν να μας φέρουν τόση χαρά. Βρίσκω χαρά σε απλά πράγματα, όπως το να βλέπω τα σύννεφα να περνούν. Ναι. Η φύση έχει ένα μοναδικό τρόπο να ηρεμεί το πνεύμα μας. Έχετε παρατηρήσει πως το γέλιο μπορεί να φωτίσει μια συνηθισμένη μέρα? Σίγουρα. Το να μοιράζεσαι ένα γέλιο μεταμορφώνει τα πάντα. Ποιο είναι το τελευταίο πράγμα που σε έκανε να γελάσεις? Μόλις χθες, είδα ένα σκυλί να κυνηγάει την ουρά του. Ήταν ξεκαρδιστικό.
Ακούγεται αξιολάτρευτο. Τα ζώα έχουν τόσο παιχνιδιάρικο πνεύμα. Μας υπενθυμίζουν να μην παίρνουμε τη ζωή πολύ στα σοβαρά. Ακριβώς. Μερικές φορές, χρειαζόμαστε αυτή την ανάλαφρη διάθεση. Βρίσκω επίσης ευτυχία στη μαγειρική. Το να δοκιμάζω νέες συνταγές είναι τόσο διασκεδαστικό. Η μαγειρική μπορεί να αποτελέσει μια δημιουργική διέξοδο. Εσείς τη δοκιμάσατε πρόσφατα? Έφτιαξα ένα νόστιμο πιάτο ζυμαρικών με φρέσκα λαχανικά. Νόστιμο. Ακούγεται απολαυστικό. Μπορώ να φανταστώ τις γεύσεις. Ήταν επιτυχία. Το μαγείρεμα για φίλους προσθέτει στη χαρά. Ναι. Το να μοιράζεσαι φαγητό δημιουργεί υπέροχες αναμνήσεις. Ποια άλλα μικρά πράγματα σε κάνουν ευτυχισμένο? Για μένα, είναι να διαβάζω ένα καλό βιβλίο μια βροχερή μέρα. Αυτό είναι ευλογία. Το να χαθεί σε μια ιστορία μπορεί να είναι μαγικό. Είναι όντως έτσι. Εσύ τι κάνεις? Μου αρέσει να ακούω μουσική ενώ απολαμβάνω ένα φλιτζάνι τσάι. Ένας τέλειος συνδυασμός. Η μουσική μπορεί να μας φτιάξει τη διάθεση αμέσως. Πράγματι. Μερικές φορές, χορεύω κιόλας στην κουζίνα μου. Ακούγεται σαν ένας διασκεδαστικός τρόπος να γιορτάσουμε τη ζωή. Είναι. Κάθε μικρή στιγμή αξίζει να την εκτιμάμε. Εδώ είναι να βρούμε την ευτυχία στην καθημερινότητά μας. Μάθημα 12. Η σημασία της δημοκρατίας. Είναι ενδιαφέρον να αναλογιστούμε πώς φτάσαμε εδώ και γιατί μας έστειλαν εδώ. Ναι, η κατανόηση του σκοπού μας είναι απαραίτητη, ειδικά στην υπεράσπιση της δημοκρατίας. Πράγματι. Η σημασία της δημοκρατίας δεν μπορεί να υπερεκτιμηθεί. Ενδυναμώνει τους πολίτες και δίνει σε όλους φωνή. Ακριβώς. Κάθε φωνή συμβάλλει στη δημοκρατική διαδικασία. Αναρωτιέμαι πώς μπορούμε να ενθαρρύνουμε αποτελεσματικά περισσότερους ανθρώπους να συμμετάσχουν. Ίσως θα μπορούσαμε να ξεκινήσουμε οργανώνοντας συζητήσεις στη γειτονιά. Ακούγεται εξαιρετική ιδέα. Η κοινοποίηση πληροφοριών βοηθά στην ευαισθητοποίηση. Επίσης, θα πρέπει να τονίσουμε τον αντίκτυπο που έχει η ψήφος στην κοινότητά μας. Ναι. Πολλοί άνθρωποι δεν συνειδητοποιούν πως οι ψήφοι τους διαμορφώνουν τις τοπικές αποφάσεις. Θυμάμαι όταν ο Τόνι το τόνισε αυτό στην ομιλία του. Το επιχείρημά του σχετικά με την πολιτική ευθύνη μου άρεσε. Απολύτως. Η δημοκρατία βασίζεται στην ενεργό συμμετοχή όλων των μελών. Μιλώντας γι' αυτό, οφείλουμε να παρακινήσουμε και τις νεότερες γενιές. Αυτό είναι κρίσιμο. Η εμπλοκή των νέων μπορεί να οδηγήσει σε διαρκή αλλαγή. Θα μπορούσαμε να εξετάσουμε το ενδεχόμενο δημιουργίας εργαστηρίων στα σχολεία. Τέλεια ιδέα. Η πρώιμη εκπαίδευση σχετικά με τη δημοκρατία θα μπορούσε να κεντρήσει το ενδιαφέρον. Επιπλέον, η χρήση των μέσων κοινωνικής δικτύωσης θα μπορούσε να ενισχύσει τις προσπάθειές μας να προσεγγίσουμε νεότερο κοινό. Ναι. Πλατφόρμες όπως το Instagram και το TikTok θα μπορούσαν να είναι αποτελεσματικές. Φανταστείτε μια διασκεδαστική καμπάνια που ενθαρρύνει τους ανθρώπους να μάθουν για τα δικαιώματά τους. Μου αρέσει πολύ αυτή η ιδέα. Το ενημερωτικό αλλά και ενδιαφέρον περιεχόμενο μπορεί να τραβήξει την προσοχή. Εδώ είναι για την προώθηση της αξίας της δημοκρατίας στην κοινότητά μας. Χαιρετισμούς.
Ας εμπνεύσουμε και άλλους να αναλάβουν δράση και να ακουστούν. Μάθημα 13. Πλοήγηση σε συγκρούσεις. Συχνά μας λένε ότι το χειρότερο πράγμα που μπορούμε να κάνουμε είναι να προκαλέσουμε συγκρούσεις, ακόμα και όταν θέλουμε να κάνουμε το σωστό. Ναι, αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα οπτική γωνία. Με κάνει να σκεφτώ πώς διαχειριζόμαστε δύσκολες καταστάσεις. Ακριβώς. Μερικές φορές, το να υπερασπίζεσαι το σωστό μπορεί να οδηγήσει σε διαφωνίες. Σωστό. Αλλά μήπως είναι καλύτερο να μένει σιωπηλός για να αποφύγει τη σύγκρουση? Αυτό είναι το δίλημμα, έτσι δεν είναι? Θέλουμε να υποστηρίξουμε το καλό χωρίς να δημιουργήσουμε εντάσεις. Πιστεύω ότι υπάρχουν τρόποι να εκφράσουμε τις απόψεις μας χωρίς εχθρότητα. Συμφωνώ. Η προσέγγιση των συζητήσεων με ενσυναίσθηση μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά. Ναι. Η έβρεση κοινού εδάφους μπορεί να βοηθήσει στην εκτόνωση της έντασης. Έχετε βιώσει κάποια κατάσταση όπου έπρεπε να μιλήσετε ανοιχτά? Ναι. Κάποτε έπρεπε να αντιμετωπίσω ένα πρόβλημα στη δουλειά που οι άλλοι αγνοούσαν. Πώς το χειριστήκατε? Το προσέγγισα ήρεμα, μοιράζοντας τις ανησυχίες μου ενώ παράλληλα άκουγα τις σκέψεις τους. Αυτό ακούγεται πολύ διπλωματικό. Βοήθησε στην έναρξη ενός επικοδομητικού διαλόγου αντί να δημιουργήσει τριβές. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Δείχνει ότι μπορείτε να υποστηρίξετε την αλλαγή με σεβασμό. Ναι. Είναι σημαντικό να διασφαλίσουμε ότι όλοι νιώθουν ότι ακούγονται. Θα πρέπει να ενθαρρύνουμε τους άλλους να συμμετέχουν σε διάλογο αντί να σιωπούν. Σίγουρα. Προάγει ένα πιο υγιές, πιο ανοιχτό περιβάλλον. Άλλωστε, οι συγκρούσεις μπορούν μερικές φορές να οδηγήσουν σε σημαντικές λύσεις. Ακριβώς. Η αλλαγή απαιτεί θάρρος, ακόμα κι αν είναι άβολη. Εδώ είναι να υπερασπίζεσαι το σωστό, ακόμα και εν μέσω διαφωνιών. Μάθημα 14. Θυελλώδεις αναμνήσεις. Μόλις την άλλη μέρα, άρχισα να ακούω πράγματα έξω. Αλήθεια, τι είδους πράγματα? Άκουγα τον άνεμο να δυναμώνει και τα κλαδιά να θρώιζαν. Αυτό ακούγεται απόκοσμο. Νιώσατε νευρικοί? Λίγο. Τότε, μια μεγάλη αστραπή άστραψε στον ουρανό. Ουάου! Αυτές οι λάμψεις μπορεί να είναι τόσο όμορφες όσο και τρομακτικές. Ακριβώς. Φώτισε τα πάντα για ένα κλάσμα του δευτερολέπτου. Είδατε κάτι ασυνήθιστο κατά τη διάρκεια της καταιγίδας? Στην πραγματικότητα, το έκανα. Παρατήρησα ένα πουλί που πάλευε να βρει καταφύγιο. Καημένο πράγμα. Η φύση μπορεί να είναι τόσο σκληρή κατά τη διάρκεια καταιγίδων. Ναι. Ήθελα να βοηθήσω, αλλά ήταν πολύ επικίνδυνο να βγω έξω. Αυτό είναι κατανοητό. Η ασφάλεια πρέπει να προέχει. Σωστά. Θυμήθηκα τους παιδικούς μου φόβους για τις βροντές. Είχα τους ίδιους φόβους. Κρυβόμουν κάτω από τις κουβέρτες. Το ίδιο κι εγώ. Θα περίμενα να περάσει, ελπίζοντας στη συνέχεια να βγει ηλιοφάνεια. Είναι αστείο πως φοβόμασταν τις καταιγίδες τότε. Τώρα, εκτιμώ τη δύναμη και την ομορφιά τους. Ναι. Υπάρχει κάτι το μεγαλοπρεπές στην οργή της φύσης. Και η μυρωδιά της βροχής μετά είναι απλά απολαυστική.
Λατρεύω αυτή τη μυρωδιά. Είναι αναζωογονητική. Εδώ είναι να απολαύσετε τη συγκίνηση των καταιγίδων, του παρελθόντος και του παρόντος. Μάθημα 15. Ενδιαφέρουσες συζητήσεις. Πρέπει να κάνω τις δικές μου ερωτήσεις κατά τη διάρκεια του εργαστηρίου. Σίγουρα. Δείχνει ενδιαφέρον και συμμετοχή. Ανησυχώ ότι μπορεί να διακόψω κάποιον ή να πάρω πολύ χρόνο. Αυτή είναι μια κοινή ανησυχία, αλλά οι συνεισφορές ενθαρρύνονται. Σωστό. Το να κάνετε ερωτήσεις μπορεί να ενισχύσει τη συζήτηση για όλους. Ναι. Μπορεί να οδηγήσει σε πολύτιμες γνώσεις και βαθύτερη κατανόηση. Τι είδους ερωτήσεις πιστεύετε ότι είναι πιο αποτελεσματικές? Οι ανοιχτές ερωτήσεις συχνά αποφέρουν πιο ενδιαφέρουσες απαντήσεις. Αυτό βγάζει νόημα. Προσκαλούν τους άλλους να μοιραστούν πλήρως τις σκέψεις τους. Ακριβώς. Για παράδειγμα, αντί να ρωτήσετε, σας άρεσε αυτό το θέμα. Θα μπορούσατε να ρωτήσετε, τι βρήκατε πιο ενδιαφέρον σε αυτό το θέμα? Τέλεια. Επιτρέπει μια πιο εμπλουτισμένη συζήτηση. Σίγουρα θα το έχω υπόψη μου για μελλοντικές συζητήσεις. Και μην ξεχάσετε να ακούσετε προσεκτικά τις απαντήσεις. Σωστά. Η καλή επικοινωνία είναι αμφίδρομη. Η ακρόαση δείχνει σεβασμό στις απόψεις των άλλων. Αυτό είναι τόσο αλήθεια. Ενθαρρύνει τον ανοιχτό διάλογο. Και βοηθά στην οικοδόμηση ισχυρότερων δεσμών με τους ανθρώπους. Νιώθω πολύ πιο σίγουρος για τη συμμετοχή μου τώρα. Χαίρομαι που το ακούω αυτό. Θα πρέπει να στηρίζουμε ο ένας τον άλλον όταν κάνουμε ερωτήσεις. Ναι. Ας θέσουμε ως στόχο να συμμετέχουμε περισσότερο σε συζητήσεις μαζί. Εδώ είναι για να καλλιεργήσουμε την περιέργεια και να καλλιεργήσουμε ουσιαστικές συζητήσεις. Χαιρετισμούς. Ας συνεχίσουμε να μαθαίνουμε και να εξελισσόμαστε.